Με λένε Γιάννη Μπουροδήμο, είμαι 40 χρόνων και έχω φέρει αρνάκι με μια κρούστα από διάφορα μυρωδικά και θα το συνοδέψω απλά με λίγα βλήτα, τσιγαριστά και με διάφορα αρωματικά πάλι. Με τι ασχολείσαι? Γεωπόνος έχω σπουδάσει, αλλά αυτή τη στιγμή είμαι σε ένα μικρό μαγαζί που βγάζουμε φωτοτυπίες. Τι κρούστα έχεις χρησιμοποιήσει, τι έχεις βάλει? Στην κρούστα έχω χρησιμοποιήσει φυστή και γήνης, επειδή είναι τώρα της εποχής. Έχω χρησιμοποιήσει ελιά, λίγη κάπαρη και διάφορα μυρωδικά. Μην αφήσεις τίποτα στο γύσο του πιάτου. Βγάλτε. Να πω κάτι. Να πω. Η αλήθεια είναι ότι από ό,τι βλέπω τώρα έχει ψηθεί περισσότερο από ό,τι το είχα κάνει όλες τις φορές στο σπίτι. Φαντάζομαι ο κάθε φούρνος είναι διαφορετικός και μάλλον τα 12 λεπτά που το άφησα ήταν παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Κατάλαβα. Παλεύουνε καλά μεταξύ τους. Ναι, είναι λίγο πιο κόκκινο από ό,τι ίσως έπρεπε, αν και... Ναι, το βλέπω. Το ψήσιμο... η συνοδευτική σαλάτα, όχι κακή. Για το συνδυασμό, δεν είμαι και σίγουρος. Μ' αρέσει να βλέπω ερασιτέχνες μάγειρες που δεν έχουν καμία προηγούμενη εμπειρία να ψάχνονται όσο φαίνεται ότι ψάχνεσαι εσύ. Το αρνάκι σου για μένα είναι αρκετά καλό. Οπότε από μένα καταλαβαίνεις ότι είσαι στους 50. Ευχαριστώ πολύ. Οι δυο μας. Οι δυο μας. Ξέρεις τι λυπάμαι? Ότι σε έχασε η γεωπονική. Ναι, οκ. Αλλά θα χαρώ πολύ να σε κερδίσει μαγείρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι στους 50. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Προσπαθήσεις τώρα πολύ, Φυσικά. Για δέσου μόνο Γι' αυτό σου. είμαι εδώ, άλλωστε. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, εμείς Να είστε ευχαριστούμε. καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Συνέχισε την προσπάθεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.